Εδώ έφυγε ο αριθμός και αντιστοιχήθηκε με ένα πρόσωπο. Ωραία. Τώρα, αν μου επιτρέπετε, ακριβώς απέναντι ο πρόεδρος, μάλλον ο Γενικός Γραμματέας του Κινήματος Συνταξιούχων, το μεγάλο θέμα με τις συντάξεις χειρίας, δύο κουβέντες, γιατί σας έχουμε από το πρωί και λόγω της επικαιρότητας. Και ζητάμε συγγνώμη, γιατί καταλαβαίνετε ότι η επικαιρότητα μας αναγκάζει. Θα το ξανακαλέσουμε με αφορμή αυτό, επειδή το ζήσαμε κατά κάποιο τρόπο χθες στα Σπάτα. Ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου, γιατί το είδα και στην πράξη πώς γίνεται, για τη γενναιότητα των πυροσβεστών και κυρίως των πιλότων. Αυτή είναι καμικάζι. Μέσα από έχουν πληρώσει πολλές φορές με τη ζωή τους. Και να προσέχουν... Το να πετάξουν χαμηλά και με χαμηλό φως. Και ανατρίχιασα μόλις τον είδα. Ήρθανε 2 φορές και κατάφεραν και έσβησαν τη φωτιά. Το σπίτι μου ήταν πολύ κοντά. Εν πάση περιπτώσει, θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, ένα σχόλιο για την κυρία Προμπονά. Να πω προς τον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας, αφού ευαισθητοποιήθηκε, έχει τον τρόπο, έχετε δίκιο, έχει τον τρόπο με μία φράση να τα πει όλα, να τα πει όλα και να υποχρεωθεί, ας μην προβλέπετε, η κυβέρνηση από την οποία τέλος πάντων προήρθε κιόλας. Ελπίζουμε όλοι, σχεδόν ακουμπάει όλη την κοινωνία αυτό το πρόβλημα. Και όπως και όλα τα άλλα προβλήματα και των συνταξιούχων και ευρύτερα. Να ευαισθητοποιηθεί και η κυβέρνηση και να πάρει επιτέλους μέτρα. Να μην έχουν αυτό το φαρισαϊσμό σε όλα τα ζητήματα. Από τη μία μας μιλάνε για την υπογεννητικότητα. Μεγαλώνει 3 παιδιά. Πώς θα κάνει παιδιά όταν βλέπει αυτά τα παραδείγματα ένα νέο ζευγάρι? Και λένε με κροκοδίλια δάκρυα ότι η Ελλάδα μας θα συρρικνωθεί, θα κάνει θαράνι. Ας πάρουν μέτρα λοιπόν. Και για τους εργαζόμενους και για τις μανάδες. Ξέρετε ότι αν δεν υπήρχαν συνταξιούχοι... Για πείτε μας για τους συνταξιούχους τώρα. Αν δεν υπήρχαν συνταξιούχοι να κρατάνε τα παιδιά, ούτε αυτή η γεννητικότητα, να πω, δεν θα υπήρχε. Για τους συνταξιούχους τώρα, που... να σας πω καθαρά τι πιστεύω. Είμαστε περίπου 2,5 εκατομμύρια συνταξιούχοι. Ένα μέρος έχουμε και εμείς αυτό το πρόβλημα. Και φεύγουμε με το άγχος ότι θα αφήσουμε χρέη στα παιδιά μας. Ορισμένοι έχουν αυτοκτονήσει, άλλοι έχουν σκάσει, έχουν πεθάνει από αυτό το πράγμα που ούτε καν το περιμένανε. Είχε μια σύνταξη, θα σας πω κάτι, μεγάλη σύνταξη. 2.000 ευρώ, έδινε τα 1.000 για να πληρώνει το διαμέρισμα που αγόρασε να μπει σε ένα σπίτι και μετά έγινε χιλιάρικο αυτό. Και ενώ είναι απαράγραπτα τα δικαιώματα των τραπεζών και των τραπεζιτών, με τόκους επιτόκων κτλ., τα δικαιώματα των εργαζόμενων, των συνταξιούχων. Γι' αυτό λοιπόν τώρα πιεζόμενη η κυβέρνηση. Και είναι ένα θετικό βήμα ότι άρχισε η κοινωνία να δρά, να μιλά. Και ένα παράδειγμα είναι η κυρία Προμπονά. Χιλιάδες πρέπει να βγούμε μπροστά. Δεν λύνονται τα προβλήματα ούτε ψηφίζοντας μόνο, ούτε τίποτα. Για τις χειρίες λοιπόν, είναι σημαντικό τις συντάξεις, πιεζόμενοι από όλο αυτό που βλέπουν ότι δραπετεύει ένα μεγάλο μέρος των συνταξιούχων που τους είχε στηρίξει, προσπαθεί να πάρει ορισμένα ημίμετρα. Θα μου πείτε, δεν είναι θετικό το ότι γίνεται ένα πρόβλημα? Καταρχήν να δούμε, γιατί ο διάβολος κρύβεται στις λεπτομέρειες, ποιο θα είναι τελικά αυτό το νομοσχέδιο. Αν θα μείνουν, ποιοι θα μείνουν απ' έξω, λέτε. Ποιοι θα μείνουν απ' έξω. Ναι, και αυτό πώς θα είναι διατυπωμένο. Από ό,τι είπε ο Υπουργός, μένουν απ' έξω όσους είχαν κοπεί οι συντάξεις πριν τον νόμο Κατρούγκαλου. Πριν το 2016. Οι οποίοι είναι αλητόσοι από όσους λύνει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι οι χήρες, επειδή είναι και ευαίσθητο ζήτημα, έχουμε και στο σωματείο μας πάρα πολλές χήρες και χήρους και πιέζαμε και εμείς και άλλα σωματεία και ευρύτερα. Είναι και μια κοινωνική πίεση και προσπαθούν να το αποφορτήσουν. Μπράβο, καλά κάνουν. Να προχωρήσουν όμως και σε άλλα. Εμείς δεν είμαστε τα 2,5 εκατομμύρια συνταξιούχοι ζητιάνοι. Εμείς πληρώναμε επί χρόνια
για να έχουμε 14 συντάξεις, για να ζήσουμε αξιοπρεπώς. Δεν θέλουμε ελεημοσύνη από κανένα και θέλουμε και από την κυβέρνηση και από τα κόμματα που ορισμένα της αντιπολίτευσης δεν τοποθετούνται καθαρά στα ζητήματα. Γιατί δεν πρέπει να επιστραφούν οι 14 συντάξεις όλους τους συνταξιούχους? Λοιπόν, βάλτε μια ανωδελία σε αυτό, γιατί. Σας πήρα μονότερμα, αλλά επειδή η επικαιρότητα τρέχει. Και επειδή θα πρέπει να σας ξανακαλέσουμε να ανοίξουμε το θέμα με τις συντάξεις και γενικότερα. Και όσο πλησιάζουμε προς τη ΔΕΘ, βεβαίως θα το ανοίξουμε. Όσο πλησιάζουμε προς τη ΔΕΘ. Γιατί στη ΔΕΘ φαίνεται ότι οι συνταξιούχοι θα είναι ένα μεγάλο μέρος που θα ακουστεί. Τι θα δώσουν τα κόμματα και τι θα προτείνουν για τους τώρα συνταξιούχους. όμως, γιατί είναι και η τελευταία ΔΕΘ, επειδή πάμε και σε εκλογές. Μην με κάνεις να γκρινιάζω. Θέλω να πούμε το εξής. Από αυτή την εκπομπή και γενικά ο σταθμός μας, ειδικά στα κοινωνικά θέματα, στα θέματα κοινωνικής αδικίας, τα αναδεικνύει περιπτώσεις όπου υπάρχουν καταχρηστικές χρεώσεις, επιβαρύνσεις που δέχονται οι πιο ευάλωτοι. Νομίζω όμως ότι μπορούμε όλοι να συμφωνήσουμε στο ότι όλες οι κοινωνικές ομάδες ζητούν στήριξη. Και όταν είσαι υπουργός οικονομικών, όποιος υπουργός οικονομικών και αν είσαι, δεν είναι τόσο εύκολη η δουλειά σου. Γιατί πρέπει με ένα συγκεκριμένο budget, ας το πω έτσι σε νέα ελληνικά, Σπύρο, να ικανοποιήσεις, όχι να ικανοποιήσεις τους πάντες, να στηρίξεις τους πάντες. Δηλαδή, και το λέω αυτό γιατί την ίδια ώρα που όλοι έχουμε αιτήματα που τη χάνουν ανάδειξης, την ίδια ώρα κανένας δεν θέλει να ακούει για φόρους. Κανένας. Και φοβάμαι ότι αυτό το δεδομένο όλα τα κόμματα χαϊδεύουν αυτιά ψηφοφόρων, λέγοντας ότι δεν θα έχω φόρο σε αυτό, δεν θα έχω φόρο στο άλλο, ενώ χωρίς φόρους, παιδιά, δεν γίνεται. Δικαιότερη κατανομή και ορθολογική. Κύριε Μπρόφα, πάρα πολλά μηνύματα από δανειολήπτες. Βλέπω εδώ ένα από τα τελευταία, λέει στο νόμο Κατσέλη, συνεπής δανειολήπτης. Πήγαμε να πληρώσουμε στην τράπεζα, γιατί το έχουμε την τράπεζα ακόμα. Δεν εφαρμόζεται, μας είπαν, η απόφαση. Ίσως τους ειδοποιήσουν σε λίγους μήνες τι θα γίνει ακριβώς. Με ρωτάει, ναι, νόμιμα, αν μπορείτε να απαντήσετε μας. Παρακολουθούμε τώρα το Open. Ευχαριστώ. Μου λένε και το όνομα της τράπεζας. Την επόμενη εβδομάδα θα συνεχίσουμε να βλέπουμε τα θέματα των δανείων, γιατί είναι θέματα που καίνε όλους. Αυτή τη στιγμή θα σας έλεγα ότι ό,τι βγήκε με την νομοθετική ρύθμιση η οποία προχωράει από την κυβέρνηση, αυτό είναι ακριβώς. Δηλαδή, ό,τι αποφάσισε ο Άδειος Πάγος, θα πληρώνεις την δόση και σε αυτήν τη δόση θα μπαίνει ο τόκος. Μία φράση, κύριε Τσιγκουνέο. Ελάτε για να ολοκληρώσω. Αυτό που είπατε είναι σωστό. Όμως, από πού να βρει η κυβέρνηση, είναι ζήτημα πολιτικής. Αυτό λέω, η κατανομή όταν έχει πληρώσει 30 δις για το χρέος, για τα δάνεια, τα οποία λήγουν το 35 και το 38, και σκοπεύει να πληρώσει άλλα 30 δις που απομένουν, που λήγουν το 45. Από αυτά δεν θα έπρεπε ένα μέρος να βοηθηθεί η κοινωνία? Θα μπορούσε. Κύριε Μπρόφα, θα μπορούσε. Αν ρωτάτε τη γνώμη μου, θα μπορούσε. Αλλά δεν είμαι οικονομολόγος, δεν έχω την ευθύνη. Αν το πρώτο είναι, πώς το λένε, τα δικαιώματα των τραπεζών, των τραπεζιτών. Γι' αυτό είναι μεγάλη και κουβέντα. όλων αυτών. Συζητάμε επ' Μη μας λένε δεν έχουν λεφτά ή μη μας λένε σε εμάς, οι οποίοι δουλέψαμε. Ξέρετε, δεν δουλεύουν 2 και παίρνει ένα σύνταξη. Εμείς δεν θέλουμε των παιδιών μας τις εισφορές. Εμείς θέλουμε αυτά που πληρώσαμε. Ναι, αλλά ένα ψευδοπρόβλημα δηλαδή. Μετά την κατοχή, την απελευθέρωση, δούλευαν 100 και έπαιρνε ένα σύνταξη. Τότε έπαιρναν συντάξεις οι πατεράδες μας. Συντάξεις πείνας έπαιρναν κι αυτοί. Έπαιρναν 1 εκατομμύριο το μήνα και μας λένε τώρα δουλεύουν 2 επειδή τα λεφτά τα μοίρασαν δεξιά και αριστερά. Υπάρχει όμως, και είναι τα κέρδη των τραπεζιτών. Δηλαδή, όσο δικαιότερη και αν γίνει η μοιρασιά. Εντάξει, υπάρχει και το δημογραφικό. Δεν θέλω να μην σας τρώω χρόνο. Υπάρχει και το δημογραφικό. Σας ευχαριστούμε, κύριε Μπρόφα. 1,5 δισεκατομμύριο πλήρωσε η κυβέρνηση, πλήρωσε τώρα. Αυτοί οι ίδιοι τα ανακοινώνουν. Σε μια εταιρεία για να τους μάθει να κυβερνάνε. Κράτα δυνάμεις για μια επόμενη φορά. Ευχαριστώ για την προσδοκία. Είναι ημέρα δύσκολη. Εμείς σας ευχαριστούμε. Να σταματήσουν οι φωτιές. Αμήν, αμήν. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, κυρία Προπονέ, ευχαριστώ.